Ως επαγγελματίας στον χώρο του θεάτρου, με μια 25χρονη εμπλοκή σε ζητήματα που αφορούν την συμμετοχή ατόμων με αναπηρίες στην θεατρική διαδικασία, έχω απολαύσει απίστευτα και εισηγούμε χωρίς καμία αμφιβολία τη μέθοδο του θεάτρου φόρουμ, που βγαίνει μέσα από την φιλοσοφία του θεάτρου των καταπιεσμένων ως την δημοκρατικότερη και την ισχυρότερη μέθοδο για να μπορέσουμε να εμπλέξουμε τα άτομα με αναπηρία τόσο στη θεατρική διαδικασία, όσο και να δώσουμε εφόδια στους ανθρώπους με αναπηρία να συμμετέχουν ισότιμα σε όλες τις μορφές κοινωνικής δράσης.